Την αλήθεια τη γνώρισα όταν ήταν στη σχολή. Γιατί εγώ ήμουν στο Βασιλικό Θέατρο τότε, λεγόταν, πρωταγωνιστής και ήταν μαθήτρια. Και ερχόντουσαν και χαζεύαν τις πρόβες, όταν κάναμε πρόβες. Ερχόντουσαν μαζί με τη Τζέννη, τη Γαρέζη, την Αναλυτή, πολλές μαθήτρες. Και ο Μιχαήλ ήταν συμμαθητής και αυτός. Όλοι αυτοί ήταν μια παρέα παιδιών που τους είχα συνηθίσει. Και βλέπανε γιατί ο Ροντήρης ήταν πολύ αυστηρός ο διευθυντής του. Δεν τους επέτρεπε. Ήρθε η εποχή που είχε κάνει 2-3 ταινίες, άρα δεν ήταν ακόμα η Στάρ, μεγάλη φίρμα, και κάναμε το Κορίτσι με τα παραμύθια. Λοιπόν, σε εκείνη την ταινία τη θαύμασα με το πείσμα της. Δούλευε χωρίς να παραπονεθεί. Είχαμε σε κατακλυσμούς δύσκολες. Δεν έβγαλε άγνα μέχρι που μας πηγαίναν σε ένα δωμάτιο να αλλάξουμε, να στεγνώσουμε, μας βάζανε σόμπες. Τίποτα δεν είναι. Ήταν τρομερή. Και αυτό έμεινε μέχρι και που έγινε μεγάλη στάρ. Ήταν σκυλή στη δουλειά. Είχαμε κάνει αρκετές ταινίες. Μερικές ήταν και εκτός Αθηνών. Αλλά περνούσα τόσο ωραία μαζί της. Πραγματικά είχε τέτοιο χιούμορ. Γελάγαμε συνέχεια, τρέχανε τα μάτια μας από τα γέλια. Το Δόλωμο το είχα διασκεδάσει γιατί το γυρίζαμε στη Ρόδο. Μείναμε ένα μήνα και μετά ξαναπήγαμε. Που διασκέδασα πολύ. Και κυρίως που ήταν η Αλίκη, η οποία ήταν περιβόλη, είχε ένα ελάττωμα το ότι δεν άντεχα εγώ πια. Με ξενυχτούσε. Φεύγαν ένας και εμένα δεν μ' άφηνε. Έλα, κάτσε. Και μέναμε οι δυο μας και ξημέρωνε και το πρωί είχαμε γύρισμα. Και πώς θα πάμε στο γύρισμα, έλα. Και πηγαίναμε στο γύρισμα συνέχεια. Τρομερή.